Μία μέρα ο Έντουαρντ πήγε στην λαϊκή αγορά για να αγοράσει λαχανικά. Εκεί είδε μία πατάτα, αλλά όχι μία κανονική πατάτα. Ήταν μία πατάτα με αυτοπεποίθηση. Η πατάτα του είπε «Καλημέρα, μπορείς να μου βγάλεις μία selfie? Θέλω να γίνω influencer». Ο Έντουαρντ έμεινε αφώνος. Μία πατάτα influencer? Η πατάτα απάντησε «Ναι, γιατί όχι? Άλλοι ανεβάζουν καφέδες, εγώ θα ανεβάζω πουρέ έμπνευσης». Ο Έντουαρντ γέλασε και της είπε «Εντάξει, αλλά χαμόγελα». Η πατάτα του απάντησε σοβαρά «Προσπαθώ, αλλά δεν έχω στόμα». Τελικά, ο Έντουαρντ της έβαλε την selfie. Την ανέβασε στο Instagram και η πατάτα έγινε viral. Τώρα όλοι την ξέρουν ως η πατάτα με προσωπικότητα.